Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ορίσατε. Ένα live news, η απογευματινή σας ενημέρωση. Εδώ είμαστε και σήμερα, λίγο μετά τις 7:30. Για μία ώρα πριν φυσικά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης μας. Λοιπόν, σήμερα η εκπομπή μας, ναι μεν η βάση της θα βρίσκεται εδώ, αλλά δεν θα είναι εδώ. Θα είναι σε ένα διαφορετικό μέρος της χώρας μας. Και σε ένα μέρος που αγαπώ πάρα πολύ, ονομάζεται Βόρειος Εύρος. Λοιπόν, να τους καλησπερίσω έναν στην τηλεφωνική μας επικοινωνία. Η κυρία Ευαγγελία Μπραϊκούδη, Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, και ο κύριος Πασχάλης Ζεμπέκης είναι ο πρόεδρος του Αθλητικού Σωματείου Action Club Εύρου, και φυσικά μια συνεργασία με την Χρυσή Κατσαμακίδου πολλά χρόνια. Χρυσή, καλησπέρα, η οποία βρίσκεται και αυτή έτσι στον Εύρο. Πόσα χρόνια είναι? Πόσα χρόνια? Χριστίνα, μην πούμε πόσα χρόνια είναι. Είναι πολλά. Είναι Ας πολλά. το αφήσουμε εκεί. Είναι Λοιπόν, πολύ μεγάλη μου η χαρά που είμαι σήμερα μαζί σου. Και βέβαια θα μιλήσουμε για τον μηχανοκίνητο αθλητισμό που στη χώρα μας τώρα πάμε να γνωρίσουμε καλύτερα. Στο εξωτερικό υπάρχει, αλλά είναι διαδεδομένος, αλλά δυστυχώς η χώρα μας είναι λίγα χρόνια πίσω. Λοιπόν, χαίρομαι που ο Εύρος είναι ενεργός, δυνατός, και θα μιλήσουμε για ένα τέτοιο θέμα, Χρυσή. Και είναι ό,τι πιο όμορφο θα μπορούσα να ξεκινήσω και τη συνεργασία μαζί σου, και φυσικά να τους καλησπερίσω. Να ξεκινήσω με την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού. Καλησπέρα σας, κυρία Μπραϊκούδη. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Καλησπέρα από το Βόρειο Εύρο και την Ορεστιάδα. Έτσι, πώς είναι η Ορεστιάδα μας, πώς είναι ο Εύρος μας? Μια χαρά, δόξα τω Θεώ, είμαστε πολύ καλά και σε εκδηλώσεις. Μπράβο. Νομίζω ότι θα πάμε πολύ καλά. Κάτι βλέπω, να ξέρετε, έχω εικόνα. Ωραία, Μπράβο, χαίρομαι. μπράβο. Και να καλησπερίσω και τον κύριο Πασχάλη Ζεμπέκη. Καλησπέρα, κυρία Ζεμπέκη, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μπράβο. Και λοιπόν, μια πολύ δυνατή παρουσία σας. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εγώ θα δώσω λίγο τη σκητάλη στη Χρυσή για να μιλήσει λίγο έτσι και με την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού για κάποια θέματα λίγο που αφορούν και τον μηχανοκίνητο αθλητισμό και τον αθλητισμό σε διάφορες μορφές στον Εύρο. Χρυσή, δεν ξέρω πώς θέλεις να ξεκινήσεις, να ρωτήσεις λίγο την Αντιδήμαρχο. Θέλω να ξεκινήσω από την κυρία Μπραϊκούδη και να την ρωτήσω αν είχε κάποιους ενδιασμούς για αρχή να λάβει μέρος στην εδώ την εκδήλωση και ποιες ήταν οι σκέψεις της όταν μπήκε στο αυτοκίνητο και έκανε κάποιες από αυτές τις επικοινωνίες. Συμμετείχε, μάλιστα. Ήμουν όταν έλαβα την πρόσκληση και συνεχίζω να είμαι. Μπράβο. Δεν έχω μετανιώσει τη στιγμή. Ιδιαίτερα χαρούμενη για την τιμητική αυτή πρόσκληση που μου έκανε ο κύριος Ζεμπέκης εκ μέρους του Αθλητικού Σωματείου του Action Club Εύρου, ο οποίος ο κύριος Ζεμπέκης ήταν και ο συντονιστής αυτού του πρώτου σεμιναρίου για το μηχανοκίνητο αθλητισμό. Πραγματοποιήθηκε εκεί στον παραποτάμιο χώρο των εκδηλώσεων που όλοι γνωρίζουν, στον Άρδα στις Καστανιές, μιας πανέμορφης περιοχής μας, ένα στολίδι του τόπου μας που ενδείκνυται για πολλές αθλητικές δράσεις και πολιτιστικές που γίνονται άλλωστε. Και αναφέρω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη, διότι είμαι και λάτρης της ταχύτητας και γενικότερα της οδήγησης. Οπότε, συμμετέχοντας η ίδια στο πρώτο σεμινάριο μηχανοκίνητου αθλητισμού, αποκόμισα πολλές ενδιαφέρουσες πληροφορίες για την οδηγική συμπεριφορά, για τους αγώνες, για τα αγωνιστικά οχήματα, πράγματα που δεν γνώριζα, και βίωσα και μία μοναδική εμπειρία συνοδήγησης. Ήτανε πάρα πολύ ωραία. Η αδρεναλίνη είναι καλό να ανεβαίνει στον άνθρωπο, οπότε εμένα μου άρεσε ιδιαίτερα. Λίγο στις στροφές και στα γυρίσματα είναι το θέμα, έτσι Χρυσή, εκεί είναι πιο πολύ ο βαθμός δυσκολίας. Νομίζω ότι δεν είχα... Να το πάμε κι εμείς. Να πάμε, Χρυσή, να πάμε. Η ερώτηση προς τον κύριο Ζεμπέκη θα είναι λίγο έτσι για να του υπενθυμίσω τη γενιά μας. Δεν ξέρω αν θέλεις να ρωτήσεις κάτι ακόμα την Αντιδήμαρχο, Χρυσή. Είναι όντως τόσο μεγάλη η αδρεναλίνη όπως λένε? Νομίζω πως ναι.
Απλά επειδή, όπως σας προείπα και πριν, μου αρέσει, ναι, σωστά. Νομίζω ότι θα ήθελα περισσότερο και εξέφρασα και την επιθυμία να ήμουν η ίδια οδηγός και όχι συνοδηγός. Κυρία Μπραϊκούδη, μιλήσαμε για την πρώτη φορά. Σίγουρα ο συγκεκριμένος σύλλογος είναι πολύ δυναμικός και είμαι σίγουρη ότι θα γίνει και κάτι σε δεύτερο χρόνο. Εσείς σαν Δήμος θα αγκαλιάσετε περισσότερο αυτή τη δράση? Θέλετε να γίνει θεσμός για την πόλη της Ορεστιάδος αυτό εδώ? Ναι, εκπροσώπησα με την ιδιότητά μου το Δήμο Ορεστιάδας. Στηρίξαμε και θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε τέτοιου είδους πρωτοβουλίες που αναδεικνύουν την περιοχή, αποφέρουν σημαντικά ωφέλη για αυτήν. Πολύ αξιέπαινη προσπάθεια του Σωματείου του Action Club και μας δηλώσανε ότι αυτό ήταν το πρώτο σεμινάριο, οπότε θα έχουμε και συνέχεια. Εμείς θα είμαστε δίπλα τους. Μπράβο, μπράβο. Να πάμε λίγο και στον άντρα χρυσή της παρέας εδώ, να τον καλησπερίσω και να πω ότι, κύριε Ζεμπέκη, εγώ είμαι παιδί της γενιάς Daytona. Οι περισσότεροι καταλαβαίνουν τι θέλω να πω. Δηλαδή, όταν μάθαμε να οδηγάμε, εμείς ήμασταν σε ένα. Έρχενες 50 μέσα και έκανες με τις ταχύτητες Daytona σε μία πίστα. Άρα, όπως κυρία Μπραϊκούδη, και εγώ μια από τα ίδια είμαι παιδί της ταχύτητας. Νομίζω ότι το ξέρουν και στην πόλη, φαίνεται, έτσι δεν είναι? Είναι πολύ σημαντικό γενικά όλοι να ασχολούμαστε και να είμαστε κοντά στα μηχανοκίνητα οχήματα, γιατί όλοι λίγο πολύ είμαστε οδηγοί, χρησιμοποιούμε καθημερινά τους δρόμους. Ακριβώς. Οπότε όσο περισσότερη επαφή και γνώση έχουμε με το μηχανοκίνητο, είτε είναι αυτό μηχανάκι είτε είναι αυτοκίνητο, θα είναι πολύ καλό. Δεν ξέρω τις λεπτομέρειες της ταχύτητας, αν θέλετε έτσι να μας δώσετε κάποιες λεπτομέρειες και τι ακριβώς βλέπουμε βέβαια και στα πλάνα, αλλά τι ήταν αυτό που μεταφέρατε σε όσους θέλουν να συμμετέχουν? Γενικά ήταν μια προσπάθεια, ένα όραμα του Σωματείου από τη στιγμή που δραστηριοποιείται τόσα πολλά χρόνια στον χώρο του αυτοκινήτου και γενικά των αγώνων, να κάνουμε ένα σεμινάριο για να ουσιαστικά να μεταλαμπαδεύσουμε, να δώσουμε την ΑΒ, όπως το λέω εγώ, για το μηχανοκίνητο αθλητισμό, για τα αθλήματα που ήδη υπάρχουν στην περιοχή μας και έχουμε αθλητές σε αυτά που αγωνίζονται και έχουν διακρίσεις, να το μεταφέρουμε αυτό στους αρχικά σε πολίτες της πόλης μας που είναι σε κέραιες θέσεις, ώστε να μπορέσουν και αυτοί με τη σειρά τους να το μεταφέρουν και σε όποιον άλλον πολίτη ήρθε εκείνη την ημέρα και δήλωσε συμμετοχή και συμμετείχε. Και δύο λόγια για το σύλλογο, θέλετε να μας πείτε έτσι λίγο, αθλητικό σωματείο, Action Club. Action, σε τι άλλο θα μπορούσε να είναι Action? Γενικά το Action ουσιαστικά είναι ότι ό,τι έχει να κάνει με δράση είμαστε μέσα. Και να πω ότι ξεκίνησε από το 2007 ως όμιλος φίλων 4x4 Εύρου που ασχολούνταν μόνο με αγώνες και οχήματα 4x4 και στη συνέχεια των χρόνων, το 2017 περίπου, έγινε συνένωση όλων των μηχανοκίνητων αθλημάτων που υπάρχουν στο Βόρειο Εύρο και έφτασε σήμερα να έχει την μορφή αυτή και την επωνυμή Action Club Εύρου. Ουσιαστικά συμπεριλαμβάνει 6 μηχανοκίνητα αθλήματα, μεταξύ αυτών και μηχανών motocross και enduro. Και με αυτόν τον τρόπο καταφέραμε να πετύχουμε και να δημιουργήσουμε ένα δυνατό και οργανωμένο αθλητικό σωματείο. Χρυσή, εσύ βρέθηκες εκεί, κορίτσι μου, για να κάνεις και εσύ λίγο να δοκιμάσεις την ταχύτητα? Την επόμενη φορά. Εγώ θα βρεθώ την επόμενη φορά και δεν είμαι εγώ τόσο πολύ της ταχύτητας, η αλήθεια είναι. Εντάξει. Αλλά μ' αρέσει να βλέπω. Σωστά. Και να καμαρώνω όλη αυτή την προσπάθεια. Και ένα είδος αθλητισμού, έτσι. Βεβαίως. Θα ήθελα να ρωτήσω λίγο για τις υποδομές. Γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά ότι η Ελλάδα σε υποδομές όσον αφορά τον αθλητισμό, λίγο κάπου εκεί χάνουμε την ουσία. Ποιες είναι οι δικές σας προσπάθειες, κύριε Ζεμπέκη, πάνω σε αυτό το κομμάτι? Κοιτάξτε, είναι όντως πολύ μεγάλο πρόβλημα και πόσο μάλλον στην περιοχή μας. Ουσιαστικά το μόνο που υπάρχει σαν υποδομή αθλητικής δραστηριότητας είναι μια πίστα motocross
στις Καστανιές, η οποία όμως για να λειτουργήσει και να μπορέσει να προπονήσει με ασφάλεια αθλητές και παιδιά και πόσο μάλλον μετά να γίνει η διεξαγωγή ενός αγώνα, χρειάζονται κάποια χρήματα, κάποιες μελέτες, κάποιες τροποποιήσεις για να επιτευχθεί. Μάλιστα. Οπότε εκεί χρειαζόμαστε σίγουρα βοήθεια από το Δήμο, ενδεχομένως από την Περιφέρεια και οποιονδήποτε άλλο. Φαντάζομαι όμως ότι ξεκινάτε και συνεχίζετε και με επόμενες δράσεις. Ναι, γενικά δραστηριοποιούμαστε και με εκθέσεις αυτοκινήτων, τρακτέρ, μηχανών, ποδηλάτων και με φιλικούς αγώνες και προπονήσεις στα πλαίσια του φεστιβάλ του Άρδα Motocross, αλλά και πολύ σημαντικό τετρακίνητων οχημάτων, συγκεντρώσεις τετρακίνητων οχημάτων από όλη την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό, κάνοντας διάφορες extreme διαδρομές στο Βόρειο Εύρο, ουσιαστικά για να γνωρίσουμε τα μέρη μας. Όμορφη κίνηση. Περιμένουμε πολύ όμορφες εικόνες από εσάς, σε όποια σημεία και αν πηγαίνετε του Εύρου. Έτσι. Θα περιμένουμε εικόνες, ισχύει. Έτσι. Σιγά σιγά όσο έχουμε θα στέλνουμε και θα είμαστε σε επαφή. Αν με επιτρέπετε θα ήθελα να πω και το πιο σημαντικό ουσιαστικά που διοργανώνουμε, που είναι επίσημος αγώνας δεξιοτεχνίας που γίνεται στην πόλη της Ορεστιάδας, ο οποίος προσμετρά στο κύπελο δεξιοτεχνιών Βορείου Ελλάδος, προσελκύοντας πλήθος αθλητών από διάφορες πόλεις. Είναι ό,τι πιο επίσημο γίνεται στην πόλη μας σε αγώνα. Λοιπόν, εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, κυρία Μπραϊκούδη. Δικρατήστε δυνατά, είστε μια νέα κοπέλα. Σας είδαμε και στο φεστιβάλ του Άρδα και ό,τι και να λέγεται, ό,τι και να ακούγεται, κρατήστε όσο μπορείτε, επιμείνετε με τέτοιες δράσεις. Έτσι. Έχω και επιμονή και υπομονή, έτσι, μπράβο. δόξα τω Θεώ. Έτσι. Χρυσή, δεν ξέρω αν θες να κλείσεις με κάτι ακόμα. Πρέπει να σημειώσουμε κιόλας ότι για την κυρία Μπραϊκούδη, ότι δεν έχει ώρες, μπορεί να την πάρω και 12 η ώρα το βράδυ να δω κάτι και είναι απίκοτη στο τηλέφωνο. Πράγμα σπάνιο και σίγουρα θα την έχουμε πολλές φορές κοντά μας το επόμενο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, γιατί είναι ενεργή πολίτης. Είναι ενεργή πολίτης πάνω απ' όλα. Δέχομαι προσκλήσεις περί πολιτιστικών θεμάτων, κυρία Μπραϊκούδη, για να έρθω στον Εύρο. Έχω πάει στη γιορτή της Πίτας πριν από αρκετά χρόνια επάνω στο Τριεθνές. Ορεστιάδα, Σουφλή. Σύντομα θα έχετε. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρυσή, σε ευχαριστώ πολύ. Συνεργασία μας με το Βόρειο Εύρο, θα λέω, Χρυσή, από εδώ και πέρα, γιατί επειδή είναι το θέμα των ημερών, ο Εύρος να υπάρχει και να προωθηθεί περισσότερο ο Βόρειος Εύρος, πλέον θα μιλάμε για το Βόρειο Εύρο και το τι μπορούμε να κάνουμε για να τον αξιοποιήσουμε και να βοηθήσουμε. Σας ευχαριστούμε και εμείς για την προσπάθεια που κάνετε για την ανάδειξη της περιοχής μας εδώ. Κύριε Ζεμπέκη, σας ευχαριστώ. Αναμένετε βόλτα από μένα επάνω στα βουνά με οδηγό εγώ, έτσι να ξέρετε. Σας περιμένουμε και να συνοδηγήσετε και να οδηγήσετε, βεβαίως. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ για την όμορφη βόλτα στο Βόρειο Εύρο. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Λοιπόν, ο Βόρειος Εύρος με μία λέξη, σε μία κίνηση και με μία είδηση. Λοιπόν, αθλητικό... μηχανικός αθλητισμός, ο οποίος όπως περιλαμβάνει όλα τα είδη τα μηχανοκίνητα. Εσείς αποφασίζετε τι θέλετε. Έχουμε φυσικά και τα στοιχεία που μπορούμε να σας δώσουμε. Αν θέλετε να κάνετε μία βόλτα, στείλτε μας τα στοιχεία σας, σας τα δίνω, επικοινωνείτε, φεύγετε. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε.